Καλησπέρα. Εκπρόσωποι φορέων, εκπρόσωποι αθλητικών και πολιτιστικών συλλόγων και σωματείων, αγαπητά μέλη και φίλοι του Αθλητικού Πολιτιστικού Συλλόγου Δρομέων Ζεύς Πιερίας, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση του Συλλόγου και ευχόμαστε καλή χρονιά με υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας, πολλές διαδρομές και καλούς τερματισμούς. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί ουσιαστικά μια ανοιχτή συζήτηση με τον πρωταθλητή Ελλάδος στο μαραθώνιο δρόμο Παναγιώτη Καραΐσκο, τον οποίο και ευχαριστούμε θερμά που ανταποκρίθηκε θετικά στο κάλεσμα του Συλλόγου και σήμερα μας δίνει τη δυνατότητα να συζητήσουμε μαζί του για τη δρομική του πορεία, για τον αγώνα ζωής που έχει δώσει και τα μελλοντικά του σχέδια. Στην παρούσα εκδήλωση συμμετέχει και η Συμβουλευτική Υποστήριξη Εθισμένων Μεταμόρφωση και το Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας Περιφερειακής Ενότητας Πιερίας Άτρακτος. Η φετινή χρονιά είναι ιδιαίτερη σημασία για τους σύλλογους μας, τον Αθλητικό Πολιτιστικό Σύλλογο Δρομέων Ζεύς Πιερίας, αφού γιορτάζουμε 15 χρόνια συμμετοχής στα δρομικά και πολιτιστικά δρόμενα. Με αφορμή το γεγονός, θα ήθελα να αναφερθώ συνοπτικά στη δράση του συλλόγου μας. Ο σύλλογος μας λοιπόν ιδρύθηκε στις 25 Νοεμβρίου 2009 και είναι ο πρώτος σύλλογος Δρομέων Πιερίας. Είναι διοργανωτής και συνδιοργανωτής εδώ και χρόνια, τουλάχιστον σε 4 ετήσιες αθλητικές εκδηλώσεις δρόμου, στις οποίες έχουν συμμετάσχει περισσότερο από 50.000 δρομείς. Το κορυφαίο αθλητικό γεγονός για το σύλλογο αποτελεί πραγματοποίηση του ετήσιου αγώνα Κατερίνη Ραν, ο οποίος φέτος θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 3 Μαρτίου. Εννοείται ότι σας περιμένουμε. Ο αγώνας αυτός διεξάγεται στο Δήμο Κατερίνης και περιλαμβάνει τον αγώνα δρόμου 21 χιλιόμετρα, το λαϊκό δρόμο υγείας και δυναμικού βαδίσματος 5 χιλιόμετρων, καθώς και τον αγώνα 1000 μέτρων για παιδιά κάτω των 12 ετών. Κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων και με τη συμβολή των εκάστοτε διοικητικών συμβουλίων, αλλά και την εθελοντική δράση των μελών του, ο Σύλλογος έχει συμμετάσχει σε άπειρους αγώνες διαφόρων χιλιομετρικών αποστάσεων, τόσο ανά την Ελλάδα όσο και ανά τον κόσμο. Έχει αδελφοποιηθεί με συλλόγους άλλων κρατών, έχει δημιουργήσει τράπεζα αίματος, έχει φιλανθρωπική δράση και έχει διοργανώσει ομιλίες και εκδηλώσεις αθλητικού ενδιαφέροντος, ενώ επίσης στα γραφεία του Συλλόγου τα έχουν επισκεφτεί πρωταθλητές δρομικού και ορεινού τρεξίματος, δίνοντας τη δυνατότητα στα μέλη και στους φίλους του Συλλόγου να συζητήσουν μαζί τους και να ανταλλάξουν απόψεις. Οφείλεται να αναφερθεί ότι ο στόχος του Συλλόγου, ο οποίος παραμένει καθ' όλα τα χρόνια λειτουργίας του ο ίδιος, είναι η διάδοση του μηνύματος ότι ο μαζικός αθλητισμός δεν έχει ημερομηνία λήξης, δεν έχει ηλικία, δεν έχει κοινωνική ομάδα, δεν έχει φύλο και δεν έχει σωματικές και πνευματικές ικανότητες δυνατότητες. Απευθύνεται σε όλους και συμβάλλει στη διατήρηση τόσο της φυσικής κατάστασης όσο και της ψυχικής υγείας. Για την αξία του αθλητισμού άλλωστε θα μας μιλήσει σήμερα και ο επίσημος καλεσμένος μας, ο πρωταθλητής Ελλάδος στο μαραθώνιο δρόμο Παναγιώτης Καραΐσκος. Πριν ξεκινήσουμε όμως την ομιλία, θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Ελίνα Διαμαντοπούλου, αναπληρώτρια Δημάρχου και Αντιδήμαρχο Πολιτισμού και Τουρισμού, τον κύριο Μιχάλη Γεωργιάδη, Αντιδήμαρχο Υπηρεσιών Προσχολικής Αγωγής και Δημιουργικής Απασχόλησης και την κυρία Κορίτσα Ελευθερία, πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Κατερίνης, οι οποίοι μας τιμούν με την παρουσία τους. Θα παρακαλούσα λίγο την κυρία Διαμαντοπούλου να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είναι γεμάτη η αίθουσα καταρχάς, αυτή την τόσο αξιόλογη σημερινή εκδήλωση. Να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Δημάρχου Κατερίνης, του κυρίου Τούρμου. Ο κύριος Καραΐσκος τον γνωρίσαμε, ήρθε ο Παναγιώτης στο Δημαρχείο και είχε την ευκαιρία να συζητήσει τόσο με τον Δήμαρχο όσο και με εμένα. Και πραγματικά είναι ένα παράδειγμα ζωής και ουσιαστικά αποδεικνύει μέσα από τη ζωή του ότι οι πρωταθλητές δεν είναι μόνο στον αθλητισμό, μπορούν να είναι πρωταθλητές και στη ζωή, αρκεί να το θέλουν οι άνθρωποι. Και ο Παναγιώτης είναι ένα τέτοιο παράδειγμα πρωταθλητής ζωής. Είναι εξαιρετική τιμή και χαρά να είναι σήμερα ο κεντρικός ομιλητής της εκδήλωσης.
Εγώ θέλω να τον ευχαριστήσω που μας επισκέφτηκε και είναι πάντα καλοδεχούμενος εδώ στην περιοχή μας. Και να πω τόσο για τον Σύλλογο Δρομέων ΖΕΦΣ ότι είναι πραγματικά ένα πρότυπο λειτουργίας πολιτιστικού και αθλητικού συλλόγου, όπως και η Άτρακτος, όπου συμμετέχει και ο Δήμαρχος ο κύριος Δούμος, το Διοικητικό Συμβούλιο. Εμείς σε τέτοιες πρωτοβουλίες θα είμαστε αρρωγοί. Θέλουμε από τέτοιες προσωπικότητες όπως ο Παναγιώτης Καραΐκος να παραδειγματιζόμαστε και πραγματικά είναι φάρος ζωής και πόρευσης στο μέλλον. Με πολύ χαρά σας ακούσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακαλούσαμε και την Αντιπρόεδρο της Συμβουλευτικής Υποστήριξης Εθισμένων Μεταμόρφωση, η κυρία Ελπίδα Περπερίδου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Χαιρετίζουμε και εμείς με τη σειρά μας την εκδήλωση. Ευχαριστούμε θερμά τον Πρόεδρο και τα μέλη του Αθλητικού Πολιτιστικού Σωματείου ΖΕΦΣ, που περιβάλλει με αμέριστη αγάπη και συμπαράσταση το σύλλογό μας. Η δράση της συμβουλευτικής υποστήριξης εθισμένων παύλα μεταμόρφωση έγινε, για όσους δεν το γνωρίζουν, στην παροχή ψυχολογικής και συμβουλευτικής υποστήριξης σε εξαρτημένους νέους και τους οικείους τους. Προς επίτευξη του σκοπού αυτού, το έτος 2010 ιδρύθηκε με πρωτοβουλία της Ιεράς Μητροπόλεως Κήτρους Κατερίνης Πλαταμόνος, καθώς και υπό τη σκέπη της Ιεράς Μονής Αγίου Διονυσίου εν Ολύμπο. Εξάλλου, εμπνευστής και συντονιστής του εγχειρήματος αυτού είναι ο γνωστός και αγαπητός σε όλους παρουσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Μακάριος Παπαμιχαήλ. Ιδρύθηκε λοιπόν το 2010 ο Ξενώνας Μεταμόρφωσης στη Νέα Έφεσο Πιερίας. Ο Ξενώνας φιλοξενεί κάθε φορά 15 έως 20 άτομα σε ένα πρόγραμμα προσωπικής ανάπτυξης διάρκειας 6 έως 8 μηνών, το οποίο βασίζεται στο πνευματικό μοντέλο των 12 μηνάτων. Η πρωτοτυπία του εγχειρήματος αυτού έγινε στο ότι πρόκειται για ένα στεγνό, χωρίς υποκατάστατα θεραπευτικό πρόγραμμα που επικεντρώνεται στη σχέση του ατόμου με τον Θεό, ως μόνης καθημάς διεξόδου από τον σκοτεινό κόσμο των εξαρτήσεων. Χθες λοιπόν, με πολύ μεγάλη χαρά, δεχτήκαμε μία επίσκεψη στις εγκαταστάσεις του Συλλόγου από τον Παναγιώτη, ο οποίος έδωσε στους φιλοξενούμενους του προγράμματος ελπίδα και προοπτική για να βγουν από το αδιέξοδο στο οποίο έχουν περιέλθει. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε θερμά. Με μία λέξη αποτελείς οδοδείκτη. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα θα παρακαλούσαμε την Πρόεδρο του Κέντρου Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας Περιφερειακής Ενότητας Πιερίας Άτρακτος, την κυρία Σίμου, για ένα σύντομο. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχάς, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Δρομέων ΖΕΦΣ για την πρόσκληση του Κέντρου Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας του Νομού Πιερίας Άτρακτος να συμμετέχει στη σημερινή σας εκδήλωση. Συγχαίρουμε τον Πανελληνίκη κύριο Παναγιώτη Καραΐσκο για την πρωτοβουλία να μοιραστεί και να επικοινωνήσει την εμπειρία του με όλους εμάς. Θα θέλαμε να πούμε ότι το κέντρο μας λειτουργεί όπως ξέρετε εδώ και 26 χρόνια στο νομό Πιερίας, παρέχοντας υπηρεσίες πρόληψης εκπαιδευτικούς νέους και εφήβους και πολλές φορές συνδιοργανώνοντας με τους τοπικούς φορείς αθλητικές δραστηριότητες, φιλικούς αγώνες και άλλα πολλά. Να ευχηθούμε, κύριε Καραΐσκο, καλή συνέχεια στην πρωταθλητική σας πορεία και στο Σύλλογο καλή συνέχεια στο σπουδαίο έργο του. Γεια σας. Και τώρα ο Πρόεδρος του ΖΕΦΣ, κύριος Γκόγκος Δημήτριος, θα δώσει τον δικό του χαιρετισμό. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου στη σημερινή εκδήλωση και σας εύχομαι καλή δρομική χρονιά σε όλους. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά να βρίσκομαι εδώ σήμερα εκπροσωπώντας τον Αθλητικό Πολιτιστικό Σύλλογο Δρομέων Πιερίας ΖΕΦΣ. Η παρουσία μας σε αυτή την εκδήλωση προς τιμή του Παναγιώτη Καραΐσκου, του πρωταθλητή μαραθωνίου Αθηνών 2023, είναι μια ευκαιρία να αναδείξουμε όχι μόνο το έργο του αθλητή, αλλά και τη δέσμευσή μας στον κοινωνικό αθλητισμό και το επαγωνίζεστε. Φέτος ο Σύλλογος μας κλείνει 15 χρόνια, όπως ακούσατε και νωρίτερα, 15 χρόνια γεμάτα εθελοντική προσπάθεια και προώθηση του αθλητισμού. Είμαι σίγουρος ότι όλα αυτά τα χρόνια πολλοί από εσάς έχετε συμμετάσχει σε όλες τις δράσεις του Συλλόγου
συμμετοχές σε αγώνες σε όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό, διοργάνωση αγώνων λαϊκού μαζικού αθλητισμού με αθλητές από όλο τον κόσμο, ημερίδες όπως η σημερινή, με καλεσμένους διακεκριμένους αθλητές και προπονητές, φιλανθρωπικές ενέργειες, ημέρες εθελοντικής αιμοδοσίας και αμέτρητες συμμετοχές σε δράσεις άλλων συλλόγων, η συνεχής αύξηση της συμμετοχής σε όλες τις δραστηριότητες μας και η υποστήριξη που λαμβάνουμε τόσο από τους φίλους, τους εθελοντές και τους χορηγούς του Συλλόγου αποτελούν μια επιβεβαίωση της αξίας του έργου μας. Η σημερινή ανοιχτή συζήτηση με τον καθηγητή Παναγιώτη Καραΐσκο πιστεύω ότι θα παραδειγματίσει όλους, καθώς ο πρωταθλητισμός της ζωής είναι σημαντικότερος από κάθε άλλο πρωταθλητισμό. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα μέλη και τους φίλους του Συλλόγου που βοήθησαν να οργανωθεί η σημερινή εκδήλωση και ιδιαίτερα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας εδώ σήμερα και για τη στήριξη σας στο έργο μας. Και τώρα, πριν ξεκινήσει η συζήτησή μας, λίγα στοιχεία για το τιμόμενο πρόσωπο της εκδήλωσης, τον Παναγιώτη Καραΐσκο. Ο Παναγιώτης έχει γεννηθεί και έχει μεγαλώσει στην Αθήνα και από μικρή ηλικία του άρεσε ο αθλητισμός και ασχολήθηκε με αυτόν, καθώς στα παιδικά του χρόνια ξεκίνησε το τζούντο και στη συνέχεια το ποδόσφαιρο. Η πρώτη επαφή με το τρέξιμο ήρθε εντελώς τυχαία και απρόσμενα, όπως δήλωσε ο ίδιος σε συνέντευξή του. Έχει τρέξει από τότε 8 αυθεντικούς μαραθωνίους και 4 στο εξωτερικό, έχοντας μάλιστα κάνει ατομικό ρεκόρ στη Σιένα της Ιταλίας το 2019, 2 ώρες και 17 λεπτά. Είναι επίσης 5 φορές πρωταθλητής Ελλάδας στον ημιμαραθώνιο με ρεκόρ διαδρομής από Έλληνα αθλητή. Και βέβαια το 2023 κατάφερε να ξεπεράσει τον εαυτό του, όντας ο πρώτος Έλληνας που τερμάτισε στον 40ο αυθεντικό μαραθώνιο της Αθήνας σε χρόνο 2 ώρες, 22 λεπτά και 36 δεύτερα. Πρώτος Έλληνας αθλητής και φυσικά νικητής του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος που διεξάγεται στο πλαίσιο του αυθεντικού μαραθωνίου της Αθήνας. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο Παναγιώτης Καραΐσκος, εκτός από πρωταθλητής Ελλάδος, είναι και πρωταθλητής ζωής, καθώς όπως ο ίδιος έχει ανακοινώσει, μετά από μια εφιαλτική εξαετία στον κόσμο των εξαρτήσεων, κατάφερε να επιστρέψει στη ζωή έχοντας το τρέξιμο ορογό σε αυτή του την προσπάθεια. Ο λόγος λοιπόν, Παναγιώτη, σε σένα. Καλησπέρα και από εμένα. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω αρχικά το Δομικό Σύλλογο Πειραιάς ΖΕΒΣ για το κάλεσμα, την πρόσκληση, τη θερμή υποδοχή, τη φιλοξενία. Ένιωσα από την πρώτη στιγμή πολύ οικία, πολύ όμορφα. Νιώθω ότι έχω κάνει φίλους εδώ, στην Κατερίνη. Είναι μια πόλη που δεν είχα επισκεφτεί ποτέ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και σαν μέρη για τρέξιμο και η πλατεία είναι όλα κοντά και εγώ έχω μάθει γενικά από το σπίτι μου εκεί που μένω να πηγαίνω με μακρινές αποστάσεις να κάνω προπόνηση, να πηγαίνω στο γυμναστήριο, π.χ. να πηγαίνω στο γήπεδο, οπότε εδώ είναι όλα κοντά, συνδυάζει βουνό, θάλασσα, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, εγώ όπως αναφέρθηκε εδώ για τις επιτυχίες μου, ξεκίνησα από μικρή ηλικία να κάνω πρωταθλητισμό στο τζούντο, να πω κάποια πράγματα για εμένα. Μέχρι την ηλικία των 16 περίπου που τα παράτησα, παράλληλα τα τελευταία χρόνια παίζα και ποδόσφαιρο. Είχα μια δύσκολη περίοδο στη ζωή μου, 6 χρόνια, με τις ουσίες. Στην αρχή δεν το είχα καταλάβει, νόμιζα ότι δεν έχω πρόβλημα, ότι μπορώ να τα καταφέρω μόνος μου, ότι δεν είμαι εξαρτημένος, ότι εγώ δεν θα μου τύχει κάτι κακό. Έβαζα τέτοιες δικαιολογίες δηλαδή. Το έκανε και η χρήση αυτό, και η ηλικία, και η ψυχολογική κατάσταση που ήμουν τότε. Οπότε περάσαν 6 χρόνια. Μέσα σε αυτά τα 6 χρόνια είχα κάποια δυνατά καμπανάκια που χτυπήσανε. Για να πω ότι πρέπει να αλλάξω, πρέπει να φύγω από αυτό το δρόμο. Εννοείται ότι όλα αυτά τα 6 χρόνια δεν υπήρχε ο αθλητισμός, είχε σταματήσει. Δεν μπορούσα την πραγμάτου να κάνω, ασχολιόμουν μόνο με τη χρήση. Ήμουν έξω στις πλατείες, σε πάρτι, καμία σχέση δηλαδή με τον αθλητισμό. Οπότε εντάξει, θα έχω μοιραστεί, θα τα πω και εδώ σε εσάς.
τα καμπανάκια τα δυνατά. Ήταν ένα πολύ σοβαρό δικαστήριο που με είχαν πιάσει μια μεγάλη ποσότητα. Ένας φίλος μου που χάθηκε στη ζωή, από τη ζωή, δίπλα μου, που ήμασταν μαζί. Και μετά και εγώ σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση που είχα έρθει από υπερβολική δόση. Οπότε αυτά ήταν 3 πολύ δυνατά χτυπήματα. Να πω ότι οι δρόμοι είναι 3, αυτό είχα σκεφτεί. Η φυλακή, ή θα πεθάνεις από αυτό, ή θα κόψεις και θα κάνεις 360 μοίρες στροφή στη ζωή σου. Οπότε και έτσι έγινε. Νιώθω τυχερός και αισθάνομαι τυχερός γιατί είχα την οικογένειά μου δίπλα μου. Είχα πίστη στο Θεό, μεγάλωσα σε μια χριστιανική οικογένεια, με κατηχητικό, με εκκλησία, με νηστείες, με προσευχές, οπότε και αυτό εμένα με βοήθησε προσωπικά. Πίστευα και ότι θα με βοηθήσει και έτσι έγινε. Οπότε πρώτα πήγαν οι γονείς μου στο πρόγραμμα του ΚΕΘΕΑ, έχω αποφοιτήσει το ΚΕΘΕΑ Στροφή. Είναι ένα στεγνό πρόγραμμα και αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για εμένα τα προγράμματα και οι δομές να λειτουργούν έτσι, γιατί έτσι εκτιμάς και καταλαβαίνεις το τι κακό έχεις κάνει στον εαυτό σου όταν περνάς τον πόνο, τη δυσκολία, γιατί άμα πάρεις υποκατάστατο και τα καλύψεις όλα αυτά δεν θα το εκτιμήσεις και είναι πολύ εύκολο μετά να ξαναγυρίσεις και να ξανακάνεις κρίση. Οπότε πηγαίνοντας οι γονείς μου στο πρόγραμμα, παρακινήσανε και εμένα, πήγανε για να πάρουν βοήθεια το πώς θα μπορέσουν εμένα να μου συμπεριφερθούν, δηλαδή να με κινητοποιήσουν και εμένα, να με φέρουν σε επαφή. Και έτσι έγινε, πήγα την πρώτη φορά, με πολύ αρνητική διάθεση, είναι αλήθεια. Υποτιμούσα πολλά πράγματα, έλεγα ότι εγώ δεν το χρειάζομαι αυτό, μπορώ να το κάνω μόνος μου. Να πω εδώ να σημειώσω ότι είχα προσπαθήσει μόνος μου αρκετές φορές, ήταν 3 οι προσπάθειες ή 4 να καθαρίσω μόνος μου, το είχα καταφέρει για 1 μήνα. Είχα φύγει μακριά από την Αθήνα, μόνος μου ή με ένα φίλο, καθαρίζαμε, αλλά γύριζαμε πίσω στην Αθήνα και πάλι ξαναπήγαμε, ξανακάναμε χρήση, οπότε στην ουσία κάναμε μια τρύπα στο νερό. Και έτσι τελικά πήρα απόφαση να πάω να δοκιμάσω και ένα πρόγραμμα εξάρτησης, το οποίο είχαν πάει και οι γονείς μου, όπως είπα και πριν. Και έτσι μπήκα στο πρόγραμμα το κλειστό της στροφής του ΚΕΘΕΑ. Για 14 μήνες αποφάσισα, ένα ανοιχτή θεραπευτική κοινότητα, αλλά εγώ αποφάσισα να κάτσω μέσα, γιατί δεν ήθελα να φεύγω, ήθελα να κάτσω εκεί, να καθαρίσω, το είχα πάρει απόφαση. Όσο δύσκολο κι αν ήταν, ειδικά στην αρχή, έβαζα μικρούς στόχους. Στην αρχή είχα βάλει, θυμάμαι, να κάτσω 1 εβδομάδα καθαρός. Βέβαια, υπήρχε και το στερητικό το σύνδρομο που με δυσκόλευε και ήταν, αλλά μέσα σε ένα προστατευμένο περιβάλλον και σε ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν και παιδιά που είχαν περάσει από τη θέση μου και ξέραν ακριβώς το τι περνάω, ήταν πολύ πιο εύκολο και πιο ωραίο. Ένιωθα δηλαδή καλά παρόλο που είχα το σύνδρομο των στερητικών. Οπότε μικρούς στόχους έβαζα και τους κατάφερνα, έπαιρνα ικανοποίηση, συζητούσα μέσα και έβλεπα τα παιδιά πώς μιλάνε στις ομάδες, στις θεραπευτικές διαδικασίες και έτσι σιγά σιγά και εγώ άρχισα να εμπιστεύομαι, να μιλάω και να δουλεύω τα θέματά μου. Βγαίνοντας από το πρόγραμμα, εντάξει και είμαι στο πρόγραμμα να πω ότι είχαμε το πρώτο πράγμα που με έκανε να νιώθω έτσι ωραία και να βρίσκω νόημα, γιατί από την πλατεία να πηγαίνεις μέσα σε ένα πρόγραμμα εξάρτησης είναι δύσκολο και είναι κάτι πρωτόγνωρο να αρχίσεις να μιλάς για τον εαυτό σου και να λες πράγματα και να δουλεύεις δυσκολίες σου, εικόνες σου, θέματα ψυχολογικά. Ήταν ο αθλητισμός κάτι που με κράτησε και με έκανε να νιώθω καλά. Παίζαμε ποδόσφαιρο, θυμάμαι. Είχαμε πινκ-πονγκ, βόλεϊ, είχαμε πολλές αθλητικές δραστηριότητες. Οπότε εγώ το ήξερα από πριν, το κατάλαβα και εκεί ότι ο αθλητισμός είναι ψυχοθεραπεία, είναι φάρμακο για εμένα. Γιατί με έκανε να νιώθω καλά, να ξεχνάω τη χρήση. Γιατί στην αρχή εννοείται ότι σκεφτόμουν τη χρήση. Ήταν κάτι που έκανε 6 χρόνια, ήταν λογικό να το σκέφτομαι. Και είδα ότι ο αθλητισμός είναι κάτι το οποίο με κάνει να νιώθω πάρα πολύ ωραία και ήξερα σίγουρα ότι όταν βγω από το πρόγραμμα θα ακολουθήσω κάτι. Αυτό το κάτι τότε ήταν στο μυαλό μου το ποδόσφαιρο. Δεν ήξερα σε καμία περίπτωση ότι θα είναι το τρέξιμο. Να πω και εδώ να μοιραστώ ότι το υποτιμούσα το τρέξιμο. Έβλεπα να τρέχει κάποιον έξω και τον κοροϊδεύα μέσα με γιατί κάνει αυτός. Αλλά ποτέ δεν λες ποτέ. Εδώ είναι αυτό το πράγμα ότι ποτέ δεν ξέρεις η ζωή πώς θα τα φέρει και τι πραγματικά θα είναι αυτό που σου ταιριάζει και σου αξίζει και σε κάνει να νιώθεις καλά.
Οπότε βγαίνοντας από το πρόγραμμα, να το πιάσω από εκεί που το άφησα, στη φάση της επανένταξης, βρήκα μια δουλειά, άρχισα να παίζω ποδόσφαιρο, είχα πάρει ένα ποδήλατο, κυκλοφορούσα δηλαδή πατώνα το ποδήλατο στην Αθήνα, όπου και αν πήγαινα, γράφτηκα σε μια σχολή. Και η ζωή μου ήταν δηλαδή γεμάτη με πράγματα καινούργια, σαν καθαρός άνθρωπος. Σίγουρα είχα πολλές δυσκολίες, αντιμετώπισα πολλές δυσκολίες στην αρχή, βγαίνοντας από ένα πρόγραμμα το οποίο έχεις μάθει να είσαι ξεκάθαρος, να είσαι ειλικρινής, να είσαι αγαπημένος με τους άλλους, βγαίνεις σε μια κοινωνία έξω που καταλαβαίνεις ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μέσα στην κοινότητα και μέσα στο ΚΕΘΕΑ δουλεύεις πράγματα, αλλά όταν βγεις έξω και έρθεις αντιμέτωπος, η αλήθεια είναι ότι τρως πολλές φαλιάρες. Αλλά το πρόγραμμα είναι εκεί για αυτό το λόγο. Είχαμε μάθει να μιλάμε, αυτό μαθαίνεις, να μιλάς, να μοιράζεσαι τις δυσκολίες σου. Στη βάση της επανένταξης πηγαίναμε μια φορά την εβδομάδα και κάναμε συναντήσεις, οπότε δουλεύαμε αυτά τα πράγματα. Τις δυσκολίες της επανένταξης, στη δουλειά, στις ανθρώπινες σχέσεις, στις ερωτικές σχέσεις και ό,τι μας δυσκόλευε και μας έκανε να θυμώνουμε και να μας έρχονται αρνητικά συναισθήματα και να σκεφτόμαστε ή κάποια βίαιη συμπεριφορά, να πισωγυρνούσαμε τον εαυτό μας, όχι απαραίτητα στη χρήση, σε συμπεριφορές και σε διαδικασίες που κάναμε παλιά. Οπότε το 2013, όπως είπες και πριν εσύ, ήρθε τελείως τυχαία το τρέξιμο στη ζωή μου. Να πω ότι το 2012 αρχικά ήμουνα με μια φίλη που είχα σχέση τότε και περνάγαμε τυχαία από το Καλιμάρμαρο και τύχαμε στους τερματισμούς των 5 ωρών και κάτι και πάνω. Και σταματήσαμε, γιατί είχαμε τσακωθεί λίγο εκείνη την ώρα και κοίταγα τους τερματισμούς και βλέπα τον κόσμο να τερματίζει με κλάμα, με συναίσθημα και μου κίνησε πάρα πολύ το ενδιαφέρον, συγκινήθηκα κι εγώ, με έκανε να νιώσω δηλαδή όλο αυτό το πράγμα και μου έκανε πολύ εντύπωση, δηλαδή δεν το περίμενα να μου αρέσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, έφυγα μετά από αυτό, δεν ξανασχολήθηκα με το τρέξιμο, με το μαραθώνιο, δεν ξανασυζήτησα ποτέ τίποτα. Απλά το θυμάμαι ότι ήταν κάτι για εμένα που το ένιωσα και με έκανε να συγκινηθώ, που έβλεπα τους ανθρώπους να τερματίζουν, να πονάνε, να αγκαλιάζονται, να μπουσουλάνε, να είναι κάτι πολύ δυνατό. Και το 2013, ένα μήνα σχεδόν 20 ημέρες πριν το μαραθώνιο του 2013, ένα χρόνο μετά, ένας φίλος ποδηλάτης, εγώ τότε να πω ότι ήμουνα στη σχολή νοσηλευτικής, χειρουργείο εργαλειοδότης, έκανα πάρα πολύ ποδήλατο, σχεδόν στα 60 με 80 χιλιόμετρα την ημέρα, όχι αγωνιστικά, απλά πήγαινα παντού με το ποδήλατο και έκανα και γυμναστήριο σε καθημερινή βάση. Ελεύθερα βάρη δηλαδή. Και μου λέει ο φίλος αυτός ο ποδηλάτης να πάμε να τρέξουμε το μαραθώνιο των Αθηνών και του είπα εγώ με πολύ μεγάλη ευκολία και άγνοια, χωρίς να ξέρω τι είναι αυτό, τι με περιμένει, ότι ναι, πάμε να το κάνουμε. Μου έκανε την εγγραφή, τα πάντα, ήταν όλα έτοιμα και πήγαμε στην εκκίνηση, καπνιστής να πω κιόλας, κάπνιζα τότε. Και ήταν και η αφορμή να κόψω και το κάπνισμα ο μαραθώνιος, οπότε με βοήθησε και σε αυτό το κομμάτι, στο κάπνισμα. Πήγαμε το 2013 να τρέξουμε, ξεκίνησα τον αγώνα. Πέρασα πάρα πολλές δυσκολίες μες στον αγώνα. Ήμουν απροπόνητος στην ουσία, ειδικά μετά τα μισά του αγώνα άρχισαν τα πόδια να πονάνε, το μυαλό να σκέφτεται την εγκατάλειψη όλη την ώρα, να σταματήσω, δεν έβρισκα νόημα, τι είναι αυτό που κάνω. Οπότε κατευθείαν στο μυαλό μου έβαλα και ήρθε, με φώτισε ο Θεός, δεν ξέρω ποιος με φώτισε, το ότι που ήμουνα πριν και που βρίσκεσαι τώρα, από εκεί που ήσουν στα ναρκωτικά και καθώς να κοιτάγεις στο πάτωμα, τώρα θα έχεις ένα μαραθώνιο. Οπότε όλο αυτό με έκανε να συγκινηθώ πάρα πολύ, να πάρω ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα και να συνεχίσω ένα χιλιόμετρο παρακάτω. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, πήγα στο 32 χιλιόμετρο με κράπες στις γάμπες, να μην μπορώ να περπατήσω. Και οι εθελοντές εκεί που ήταν του Ερυθρού Σταυρού και τα στενοφόρα εκεί, οι επαγγελματίες υγείας, μου είπανε δεν πρέπει να συνεχίσεις, είσαι αφυδατωμένος, σε χάλια, θα κάνεις κακό στον εαυτό σου, είναι καλό μέχρι εδώ που έφτασες, οπότε σταμάτα. Είναι καλά του χρόνου έλα προετοιμασμένος, με πιο μεγάλη εμπειρία να το τερματίσεις. Και τους είπα εγώ ναι, και έτσι όπως δεν κοιτάγανε κάποια στιγμή, σηκώθηκα και έφυγα. Λίγο πιο κάτω, 10 άλλα άτομα που με προσπερνάγανε, γιατί είχα πέσει πολύ ο ρυθμός μου, είναι η αλήθεια. Είχα ξεκινήσει, δεν ήξερα από τακτική, δεν ήξερα από τροφοδοσία, δεν ήξερα τι πρέπει να κάνω. Ήμουνα τελείως αρχάριος.
Δεν το προτείνω αυτό σε κανέναν, εννοείται ότι δεν ήταν σωστό αυτό που έκανα. Απλά ήταν μια τρέλα που έκανα εγώ. Μου βγήκε σε καλό τελικά. Έβρισκα κόσμο και μου λέγανε ότι μπράβο, με ρωτάγανε πόσες φορές έχω τρέξει. Τους λέω είναι η πρώτη μου φορά. Όλοι μέναν έκπληκτοι γιατί πήγαινα για ένα χρόνο κάτω από 4 ώρες. Κάτι το οποίο είναι πολύ δυνατό για το μαραθώνιο της Αθήνας, πόσο μάλλον για πρώτη φορά. Και τελικά τα κατάφερα και έφτασα στο Καλιμάρμαρο. Και με το που τερμάτισα, πέρασα τη γραμμή του τερματισμού, το συναίσθημα που ένιωσα καταρχήν έκλαιγα με λυγμούς από ικανοποίηση, κίνηση, χαρά, όλα αυτά. Θετικά συναισθήματα, κανένα αρνητικό. Ο πόνος δηλαδή έφυγε, λες και πάτησε σε ένα κουμπί, θυμάμαι, γιατί πονούσε όλο το σώμα. Και αυτό που γύρισα μετά όταν ήρθε ο φίλος μου πιο πίσω, το λέω χαρακτηριστικά αυτό και τον είδα, του λέω ότι καθόμασταν και κάναμε στη ζωή μας και πίναμε ναρκωτικά, πίναμε πρέζα, έτσι το είπα χαρακτηριστικά. Εδώ υπάρχουν πολύ πιο δυνατά πράγματα και πιο ωραία. Και κλαίγαμε και δύο και καλιαστήκαμε. Και είπα στη ζωή μου ότι θα το κάνω αυτό και του χρόνου, ότι θα ασχοληθώ με αυτό, όχι επαγγελματικά, δεν το περίμενα με τίποτα ότι θα φτάσω σε ένα τέτοιο επίπεδο, ότι μετά από 10 χρόνια θα είμαι πρωταθλητής Ελλάδος, ότι θα πρωταγωνιστώ και θα κάνω χρόνους, θα κυνηγάω τα χρονόμετρα. Να πω ότι τη δεύτερη χρονιά έκανα 2 ώρες και 47 λεπτά στον ίδιο αγώνα, από 4 ώρες. Ήταν κάτι πολύ καλό, είδα και εγώ ότι το έχω. Ήταν κάτι το οποίο είχα προπονηθεί για 4 μήνες, είναι η αλήθεια, δεν είχα κάνει ολοκληρωμένη προετοιμασία. Εκεί κατάλαβα ότι και εγώ το έχω και ότι μου αρέσει και ότι θέλω να το κάνω και σε πιο σοβαρό επίπεδο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, είναι η αλήθεια. Έτσι ξεκίνησε η δρομική μου πορεία, βάζοντας μικρούς στόχους και εκεί και στο τρέξιμο. Είπα ότι θέλω να το κάνω και του χρόνου, έκανα 2.47, είπα θα το κάνω και την επόμενη χρονιά να προσπαθήσω να βελτιώσω αυτό το ρεκόρ. Θα είναι 1 λεπτό, θα είναι μισό λεπτό, θα είναι 5 λεπτά. Δεν έβαζα δηλαδή συγκεκριμένο στόχο σαν χρόνο, έβαζα ότι να μπορέσω να βελτιωθώ, να είμαι υγιής, είναι κάτι το οποίο με κάνει να νιώθω καλά, είναι κάτι το οποίο με έχει αλλάξει σαν άνθρωπο, με έχει κάνει καλύτερο άνθρωπο, με έχει κάνει να παίρνω αποφάσεις, να είναι ψυχοθεραπεία, να είναι το φάρμακό μου, αυτό που είπα και πριν, το τρέξιμο. Οπότε το συνεχίζω μέχρι τώρα. Πλέον οι στόχοι είναι εντάξει σε άλλο επίπεδο, είναι σε επίπεδο πρωταθλητισμού. Να πω ότι ήμουν 10 χρόνια στο σύλλογο του Πανελληνίου, γυμναστικού σύλλογο στην Αθήνα. Πλέον ανήκω στο σύλλογο του Ηρακλή στη Θεσσαλονίκη από φέτος. Θα τρέχω με τα χρόνια του Ηρακλή. Οπότε με την ευκαιρία έτσι το συνδυάσα να έρθω και εδώ, μίλαγα με τον Χρήστο και το συνδυάσαμε να έρθω. Ήθελα πάρα πολύ να βρεθώ εδώ. Είχα πάει στη Θεσσαλονίκη πρώτα για το σύλλογο, κόψαμε την πίτα και μετά ήρθα εδώ πέρα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που είσαστε εδώ και με τιμάτε με την παρουσία σας. Να ευχηθώ καλή χρονιά, δρομική, ο καθένας σε ό,τι κάνει υγεία, τύχη και να μην τα παραδάμε ποτέ. Εγώ αυτό λέω σε όλους, ότι πάντα υπάρχουν δυσκολίες, πάντα θα βρεθεί κάποιος και κάτι το οποίο θα προσπαθήσει να μας ρίξει. Οπότε εμείς πρέπει μέσα από αυτό να το ξεπεράσουμε, να βγούμε πιο δυνατοί και όσες φορές το ξεπερνάμε γινόμαστε και πιο δυνατοί. Εγώ αυτό έχω σαν μότο, αυτό κάνω στη ζωή μου, σε κάθε πράγμα, είτε αυτό λέγεται σχέση, είτε αυτό λέγεται αθλητισμός, είτε λέγεται πρωταθλητισμός. Ο πρωταθλητισμός κάποια στιγμή θα τελειώσει, θα να το πω πριν αυτό, μου ήρθε τώρα. Δεν μπορώ να φανταστώ τον Παναγιώτη να μην τρέχει. Θα τρέχω σε ένα τεχνικό επίπεδο, θα ασχοληθώ με την προπονητική. Μπορεί να γίνω και εγώ μέλος του ΖΕΒΣ μετά από τον πρωταθλητισμό και να πηγαίνουμε όμορφες εκδρομές που διοργανώνει ο Σύλλογος. Έχω μάθει και πάει πάρα πολλές ωραίες εκδρομές. Μ' αρέσει που είσαστε αγαπημένοι, που βοηθάτε, που κάνετε φιλανθρωπικά πράγματα. Είναι μεγάλη μου χαρά να έρθω σε έναν αγώνα, θα προσπαθήσω, δεν δεσμεύομαι, γιατί το πρόγραμμά μου είναι περίεργο. Λοιπόν, προετοιμασίες, οι αγώνες είναι κάποια αναγκαστικά που πρέπει να συμμετέχω για το σύλλογο και κάποιοι αγώνες που πρέπει να είμαι εκεί είτε για εθνική ομάδα είτε για κάποιους πόντους που μαζεύω για το ranking, για τα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, τέλος πάντων τα παγκόσμια και τις Ολυμπιάδες, που πλέον είναι δύσκολο στο κομμάτι του μαραθωνίου γιατί τα όρια έχουν δυσκολέψει πάρα πολύ. Αλλά πάντα το όνειρο είναι όνειρο, δεν τα παραδάμε ποτέ. Εντάξει, άμα μιλήσω, θα μείνουμε εδώ μέχρι αύριο. Οπότε, εμένα μου αρέσει γενικά να υπάρχει ο διάλογος, να υπάρχουν ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν θέλετε να μου πείτε κάτι, οτιδήποτε. Οπότε, από μένα αυτά.
Ευχαριστώ και πάλι που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε αυτό το πρώτο μέρος της εκδήλωσής μας. Σε μια όμως ανοιχτή και διαλογική συζήτηση όπως η απόψινή, όπως είπε και ο ίδιος ο Παναγιώτης, ο λόγος ανήκει σε όλους. Οπότε μπορούμε να περάσουμε σε τυχόν ερωτήσεις που υπάρχουν. Αν θέλετε να μου δείτε κάτι τον Παναγιώτη. Καλησπέρα Παναγιώτη. Ήθελα να σε ρωτήσω, είπες ότι στο δεύτερο μαραθώνιο έκανες 4 μήνες προετοιμασία, ήταν πολύ λίγο. Δηλαδή, πόσο σε μήνες θεωρείς ότι είναι μια λογική προετοιμασία για το επίπεδό σου? Ναι, οι 4 μήνες ήταν για το μαραθώνιο. Ίσως δεν το διευκρίνησα και εγώ καλά. Ήταν 4 μήνες για το μαραθώνιο. Πριν έκανα για 5-10 πριν από αυτό. Στο δικό μου επίπεδο, οι προετοιμασίες βασικά να πω ότι δεν σταματάω να τρέχω. Πρώτο αυτό να έχω την υγεία μου. Απλά υπάρχουν περίοδοι που κόβω χιλιόμετρα. Δηλαδή, ο μέσος όρος όταν κάνω recovery ή συντήρηση, αποκατάσταση δηλαδή ή συντήρηση, είναι 120 με 140 χιλιόμετρα την εβδομάδα πλέον. Και ξεκινάω προετοιμασία τώρα για παράδειγμα τον μαραθώνιο του τελευταίου που έτρεξα της Αθήνας, ήταν 24 εβδομάδες η προετοιμασία μου. Και ήταν ο όγκος από 150 μέχρι 170, δεν πήγα παραπάνω. Γιατί είχα ρισκάρει την προηγούμενη χρονιά να κάνω παραπάνω χιλιόμετρα, δεν μου βγήκε σε καλό. Τραυματίστηκα και είδα ότι τα όρια μου είναι εκεί. Οπότε αυτό. Αλλά μια προετοιμασία για ένα μέσο δρομέα για εμένα είναι 12 με 15 εβδομάδες, 12 με 16 θα έλεγα. Εκεί. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κατάσταση ψυχής που μας έκανες. Δίνεις δύναμη σε πολλούς να συνεχίσουν και αυτούν αγώνα τους. Ήθελα να ρωτήσω πόσο διήρκησε η επαναφορά του σώματός σου, γιατί όταν είσαι εθισμένος τόσο καιρό, προφανώς αυτό έχει επιπτώσει πέρα από το μυαλό και στο σώμα. Πόσο διήρκησε δηλαδή η επαναφορά του σώματός σου για να μπορείς μετά να υποστηρίξεις όλη αυτή τη μετέπειτα πορεία σου? Ήταν και ένας λόγος αυτός που προσωπικά εμένα δεν μου άρεσε το σώμα μου, επειδή είμαι πούμε λεπτός, έτσι, ο σωματότυπος μου, με τη χρήση και με τις ουσίες, επειδή δεν τρώω σωστά, δοκίμασα σωστά, είναι λογικό αυτό, ήμουν ακόμα πιο μαζεμένος, το πρόσωπό μου ήταν ακόμα πιο μαζεμένο, οπότε έβλεπα τον εαυτό μου στον καθρέφτη και δεν μου άρεσε αυτό. Οπότε ήταν και ένας λόγος να επιπλέον να πω ότι πρέπει να κόψω αυτό. Και δεν μου άρεσε γιατί έβλεπα να ανεβαίνω σκαλιά, να κουράζομαι, που εγώ έκανα πρωταθλητισμό, έπαιζα μπάλα, δεν κουραζόμουν ποτέ, έβγαζα 95 λεπτά και έτρεχα όλη την πλευρά την αριστερή από το back μέχρι το half. Οπότε, ναι, ήταν και αυτός ένας λόγος να με παρακινήσει να πω ότι πρέπει να κάτι γίνεται. Μου πήρε, είναι η αλήθεια, πάνω από 6 μήνες να επανέλθω σε καλή κατάσταση, γιατί ειδικά αν φανταστείς τώρα τα στερητικά διήρκησαν περίπου 25 μέρες, έκανα να κινηθώ φυσιολογικά 25 μέρες. Εντάξει, πρώτες δύσκολες ήταν 6, αλλά και το σώμα να πονάει, είσαι σαν να είσαι άρρωστος, επειδή δεν παίρνεις την ουσία που έχει συνηθίσει στο σώμα σου και αντιδράει. Οπότε μπήκα σιγά σιγά, στους 2 μήνες θυμάμαι πήγα να παίξω μπάλα και ένιωθα τα πόδια μου πολύ βαριά, τις ανάσες μου ήταν πολύ βαριές, η φυσική μου κατάσταση δηλαδή ήταν πολύ χαμηλά επίπεδα. Αλλά σιγά σιγά αυτό έβλεπα δηλαδή μετά από μια προπόνηση, μπορεί να ήμουν πιασμένος μέχρι και στα νύχια μου λέει, παντού, αλλά μετά από 2-3 μέρες έβλεπα ότι έχω βελτίωση. Μπορεί να ήταν δύσκολες οι πρώτες μέρες έτσι μετά την άσκηση, αλλά μετά έχεις βελτίωση. Στην επόμενη άσκηση ήμουν ακόμα λίγο καλύτερα. Οπότε μέσα από αυτό σιγά σιγά, αλλά ναι, σαν χρόνο μου πήρε 6 μήνες θυμάμαι έτσι να πω ότι είμαι σε ένα καλό επίπεδο. Ναι, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μου βρήκε στην πόλη μας και ήθελα λίγο να μας πεις για το πρόγραμμα της εβδομάδας. Το πρόγραμμα και διεκολουστικά έχεις κάποιους χορηγούς. Πώς τη...
Θα ξεκινήσω από την πρώτη ερώτηση. Το πρόγραμμα της εβδομάδας είναι συνήθως διπλές προπονήσεις, 2 τρεξίματα, συνήθως έχει και μια ενδυνάμωση, μέρα παραμέρα. Τα τρεξίματα είναι τις ημέρες που έχουν ενδυνάμωση, 2 χαλαρά ελεύθερα τρεξίματα από 1 ώρα περίπου το καθένα. Η ενδυνάμωση μου περιλαμβάνει ασκήσεις με το βάρος του σώματος, με λάστιχα, αντιστάσεις και δουλεύω πολύ πιλάτες πλέον τα τελευταία 2-3 χρόνια. Έχω σταματήσει τα ελεύθερα βάρη και τα μηχανήματα, γιατί έχω δει ότι δεν με βοηθάνε. Και πιστεύω ότι για έναν άνθρωπο που κάνει πολλά χιλιόμετρα δεν τα χρειάζεται τα ελεύθερα βάρη. Θέλει πιο στοχευμένη και πιο συγκεκριμένη ενδυνάμωση. Και αυτό εννοείται ότι θα το κάνει με τον προπονητή του, με τον γυμναστή του. Δηλαδή, εγώ έχω ξεχωριστό γυμναστή με τον γυμναστή μου στην αντοχή, τον προπονητή μου δηλαδή. Και όταν το έκανα αυτό και το άλλαξα, έχω δει διαφορά και σε μένα. Και όπως είπα πριν, περιλαμβάνει 120 με 140 χιλιόμετρα την εβδομάδα όγκος χιλιομετρικός σε περιόδους που κάνω συντήρηση ή αποκατάσταση, είμαι χαλαρός δηλαδή. Και όταν είμαι σε φάση προετοιμασίας, κάνω 160 με 180 όπως είναι τώρα πια. Αυτό. Νομίζω το απάντησα. Τη δεύτερη ερώτηση να απάντησες. Βιοπολιστικά, ναι, συγγνώμη, μπράβο. Κάτι θυμόμουν, αλλά. Με χορηγούς, με τι. Εντάξει, τα πρώτα χρόνια εννοείται πως δεν είχα κάτι πριν κάνω τις διακρίσεις και αυτά. Δούλευα παράλληλα. Τα τελευταία, από το 2017 βασικά που μπήκα στην εθνική ομάδα, σταμάτησα να δουλεύω. Όχι επειδή έβγαζα λεφτά, απλά επειδή είχα τα ρούχα μου, τα παπούτσια μου, τις βιταμίνες μου, τα φαγητά μου, τα νίκια μου πληρωμένα. Ένα σπίτι δηλαδή να μείνω. Δεν έβγαζα όμως κάποιο έξτρα εισόδημα να πω ότι θα παίρνω και κάποια λεφτά που θα μπορώ να πάω κάποια προετοιμασία ή θα κάνω κάτι έξτρα, θα πάρω έναν εξοπλισμό, θα πάρω ένα ποδήλατο, θα πάρω έναν διάδρομο. Αυτά ήρθαν σιγά σιγά. Το 2017, όταν πήρα το πρώτο μου μετάλλιο, με προσέγγισε μια εταιρεία, η Brooks, στην Ελλάδα, και έτσι άρχισε η πρώτη μου χορηγία με ρούχα, παπούτσια. Μετά ήρθαν τα ρολόγια, ήρθαν οι βιταμίνες και τα τελευταία 3 χρόνια έχω συμβόλαια τα οποία έχουν και χρηματικά μέσα ποσά, ανάλογα με τις επιτυχίες μου, ανάλογα με τις δραστηριότητες που θα κάνω με τις εταιρείες, δηλαδή αν θα πάω να κάνω κάποιο training σε γκρουπάκια, κάποιες φωτογραφίσεις, κάποια έξτρα. Μπορώ να πω ότι είμαι καλά, ότι μπορώ να ζήσω. Δεν έχουμε καμία σχέση εννοείται, γιατί είχα πάει και σε ένα σχολείο, θυμάμαι χαρακτηριστικά και είχα μιλήσει και με ρώτησε ένα παιδάκι, κερδίσατε το μαραθώνιο, οπότε έχετε λεφτά. Λέω, δεν είναι αυτό αλήθεια, δηλαδή δεν είμαστε και ποδοσφαιριστές και μπασκετμπολίστες, δυστυχώς. Αλλά είναι η γνώση μας, ξέρουμε ότι δεν έχει λεφτά ο στίβος, ο κλασικός αθλητισμός και το τρέξιμο. Είμαστε τυχεροί ότι ο μαραθώνιος πλέον έχει άγχυση, έχει έξαρση, είναι καλή έξαρση αυτή και έχουμε μια αναγνωρισιμότητα αυτό. Και ναι, από τους χορηγούς ότι βγάζω, από το σύλλογο και κάτι έξτρα που έχω κάποια άτομα που προπονώ και κάποια γκρουπάκια τα οποία τα έχω περιορισμένα γιατί δεν έχω το χρόνο και δεν μπορώ να το κάνω καλά. Αν έχω παραπάνω άτομα και αυτά, δεν θέλω να το κάνω μπακαλίστικα, να το πω έτσι λίγο λαϊκά. Αυτό. Ναι, συγχαρητήρια και από μένα Παναγιώτη για τον προσωπικό σου αγώνα. Εγώ έτσι το βλέπω είναι ένας αγώνας στη ζωή, επανήλθε στη ζωή, γιατί και το ζώωσες πριν από αυτό. Η ερώτηση μου έχει να κάνει ποιο είναι το όνομα του προπονητή σου και αν η εθνική ομάδα σου παρέχει κάποιον προπονητή ή αν έχεις κάποιον δικό σου. Ευχαριστώ πολύ. Ο προπονητής μου είναι ο Σταύρος ο Καρές, παλιός αθλητής του Πανελληνίου, 1500 μέτρα έκανε, έχει ρεκόρ 342. Έτυχε και είμαι τυχερός, όταν πήγα σε κάποιο σωματείο να ζητήσω να με προπονήσει, να βρω τέλος πάντων να βρω ένα γκρουπ για μαραθώνιο, με στείλαν εκεί, με στείλαν στο Πανελλήνιο, στο Σταύρο τον Καρέ, και έτσι ξεκίνησα με τον Σταύρο και είμαστε τώρα 10 χρόνια μαζί. Τον λέω Σταύρο γιατί πλέον είμαστε φίλοι, είμαστε σαν συγγενείς. Δεν είναι ομοσπονδιακός προπονητής, δεν μου τον έχει δώσει με το έτσι θέλω εθνική ομάδα, γιατί ακούγονται και κάτι τέτοια δεν ισχύουν με κάτι τέτοιο. Προτείνει η εθνική ομάδα έναν προπονητή, αλλά αν θέλει να προπονηθείς με κάποιον δικό σου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλά να είναι αναγνωρισμένος εννοείται και να έχει πτυχίο. Και το άλλο, συγγνώμη, ποιο ήταν. Όχι, αυτό.
αν η εθνική ομάδα σου παρέχει κάποιον έξτρα τρόπο να φτιάξει. Όχι. Γεια σου Παναγιώτη. Εγώ θα σε ρωτήσω, αν και έκανα την ερώτηση πριν, απλά αν μπορείς να μας πεις το εβδομαδιαίο σου πρόγραμμα, δηλαδή πώς τρέχεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, και το ενδιάμεσο της εβδομάδας όλης το πρόγραμμά σου. Και την κάλυψή σου ενεργειακά και διατροφικά. Αν μπορούσες, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Γνωριστήκαμε και στο γυμναστήριο, τα έχουμε πει. Εντάξει, εμένα η εβδομάδα μου ξεκινάει, να το πάρω από την Δευτέρα, να το πω λίγο αναλυτικά. Ξεκινάω, επειδή έρχομαι από ένα long run της Κυριακής, που είναι από 2 έως 2,5 ώρες. Δεν έχω κάνει παραπάνω από 2,5 ώρες long run εγώ, προσωπικά. Ξεκινάει με ένα χαλαρό τρέξιμο τη Δευτέρα. Μπορεί να το πάω, αν έχω πάει σε flat διαδρομή, επίπεδη, να την έχω μαζέψει δηλαδή ψωμετρικά, μπορεί να το πάω να το κάνω βουνό, αλλά όχι μονοπάτι, σε δρομικό κομματάκι, μαλακό, αλλά να έχει και ψωμετρικά. Θα είναι αυτό μια ωρίτσα, θα είναι 10 χιλιόμετρα, θα είναι το πρώτο τρέξιμο της εβδομάδας της Δευτέρας. Θα γυρίσω στο σπίτι, να πω ότι το πρωί κατά 90% πάω μυστικός με νερό, πίνω μόνο νερό, και μπορεί να φάω μισό μήλο. Έτσι έχω μάθει να το κάνω αυτό και κάνει και καλύτερες καύσεις έτσι γενικά μέσα στην ημέρα ο οργανισμός. Στην αρχή μπορεί να πεινάς, αλλά μετά είναι καλό αυτό. Μετά γυρνάω στο σπίτι, τρώω ένα καλό γεύμα, ξεκουράζομαι, θα φάω μετά το μεσημεριανό μου. Τα γεύματά μου εμένα συνήθως δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, δηλαδή δεν ακολουθώ κάποιο διατροφικό πλάνο πιστά. Αποφεύγω τα γλυκά, δεν τρώω τηγανιτά, δεν τρώω λιπαρά, τις ποσότητες δεν τις ζυγίζω, απλά έχω μάθει με το μάτι πόσο εγώ χρειάζομαι, με την εμπειρία μου. Θα είναι μακαρόνια με κιμά, θα είναι κοτόπουλο με ρύζι, πατάτες με κοτόπουλο, θα είναι φαγητά, σαλάτα εννοείται. Προσπαθώ να πίνω 3 με 4 λίτρα νερό την ημέρα. Η καλή υδάτωση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και για την αποκατάσταση και για την απόδοση. Πολλές φορές το ξεχνάμε και ειδικά τους χειμερινούς μήνες, επειδή έχουμε την αίσθηση του κρύου. Το λέω για μένα αυτό, εγώ το παθαίνω αυτό το πράγμα. Να μην πίνουμε επαρκή νερό. Και αυτό βγάζει τραυματισμούς, βγάζει κράμπες και είναι επικίνδυνο. Οπότε πάμε στο απόγευμα της Δευτέρας πάλι θα είναι ένα χαλαρό τρέξιμο και μετά θα βάλω ενδυνάμωση. Θα είναι περίπου 1 ώρα τρέξιμο ή 50 λεπτά, 1,5 ώρα ενδυνάμωση και πάλι μετά 20 με 30 λεπτά από θεραπεία. Την Τρίτη συνήθως θα κάνω πρωί τα προγράμματα, τα διαλυματικά. Πηγαίνω και τα κάνω πρωί. Θα είναι μικρά κομμάτια διαλυματική της Τρίτης. Θα είναι 20 τρακοσάρια, 20 τετρακοσάρια, 18 πεντακοσάρια, 15 εξακοσάρια ανάλογα. Και το απόγευμα πάλι ένα χαλάρωμα. Το πλάνο της ημέρας του διατροφικού, η ξεκούραση και αυτά είναι τα ίδια. Την Τετάρτη θα κάνω ένα medium long run. Είναι από 22, ξεκινάω βασικά από 20 και φτάνει ως 25-26 χιλιόμετρα αυτό. Θα είναι ένα τρέξιμο ελεύθερο, δεν βάζω ούτε pace μέσα ούτε τίποτα. Απλά είναι ένα τρέξιμο medium long run, το λέω αυτό. Την Πέμπτη πάλι είναι το ίδιο παρόμοιο δηλαδή με τη Δευτέρα, 2 τρεξίματα με ενδυνάμωση. Παρασκευή πρωί η μεγάλη διαλυματική. Θα είναι 10.000, θα είναι 5.000, θα είναι 15.000, αναλόγως σε ποια φάση θα είναι κιόλας της προετοιμασίας μου. Το Σάββατο πάλι θα είναι διπλή προπόνηση με ενδυνάμωση, οπότε πάμε σε 3 ενδυναμώσεις με 2 χαλαρώματα. Και την Κυριακή είναι το long run, το μεγάλο τρέξιμο, που αυτό είναι και το αγαπημένο μου, από την αλήθεια εμένα. Μου αρέσει να βάζω αλλαγές μέσα, μου αρέσει να βάζω τριάρια, ρυθμό αγώνα. Μου αρέσει να πηγαίνω και στο βουνό πολλές φορές, όταν είμαι και στο αρχικό στάδιο της προετοιμασίας που δεν με πειράζει το να κουραστώ και να ψιλοτραυματιστώ έτσι να πάθω ένα τραυματάκι. Οπότε μπορώ να το κάνω και στο βουνό, μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ μένω στην Πετρούπολη, δεν θυμάμαι αν το είπα, στην Αθήνα, εμείς έχουμε το Πικύλο εκεί το όρος. Ναι, γίνεται και ένας αγώνας βουνού, σίγουρα θα έχεις πάει. Είναι πολύ όμορφα, γιατί βλέπεις πια και όλη την Αθήνα και νιώθεις ότι είσαι σε ένα βουνό, σε χωριό. Αυτό και πολλές φορές μετά το long run μπορεί να κάνω και το απόγευμα ένα πολύ χαλαρό μισάωρο ή για να μαζέψω χιλιόμετρα ή για να δουλέψει και
θεραπευτικά, σαν αποκατάσταση μετά το long. Δηλαδή, με έχει βοηθήσει πολλές φορές να έχω τα πόδια μου πολύ βαριά, κουρασμένα και να πάω να κάνω ένα πολύ χαλαρό τρέξιμο. Μετά από αρκετές ώρες, δηλαδή αν το long run το έχω κάνει στις 8, να πάω στις 6 το απόγευμα, να αφήσω αρκετές ώρες και να κάνω έτσι ίσα αιμάτωση και αποκατάσταση. Πιστεύω και το τελευταίο, δηλαδή μέσα από ξεκούραση, πρέπει να έχει ξεκουραστεί καλά και μετά θα πάμε να το κάνει. Ναι, ναι. Και κάτι ακόμα, αν θέλει, παρακαλώ. Όταν ξεκινήσει, εντάξει, εμεί τώρα δεν θα πάμε να τρέξουμε 2 ώρες μαραθώνιο, γιατί δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Απλά, αν κάνει τι προγραμμέ σου και ξεπερνάμε τη 1 ώρα η προπόνησή σου, ενυδατώνεσαι με κάτι, δηλαδή θέλω να πω ενεργειακά πώ καλύπτεσαι, αν μπορεί να μα πει, παρακαλώ. Δηλαδή το long run που είπες 2 ώρες, δηλαδή διάμεσα κάνεις κάτι, ας πούμε, χρησιμοποιήσεις κάτι, αν θέλεις να μας πεις, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ναι, στα long run και στις διαλυματικές χρησιμοποιώ ηλεκτρολίτες και ενεργειακά τζελ που έχουν υδατάνθρακα μέσα και ηλεκτρολίτες. Να πω την αλήθεια ότι είμαι της άποψης και αυτό κάνω εγώ, ότι αν τρέφεσαι σωστά, αν υδατώνεσαι σωστά, να φανταστείς ότι με μαραθώνιο δεν πίνω ούτε τρώω τίποτα. Ναι, το πάω καφέ. Και μέχρι τα 25 χιλιόμετρα, όταν κάνω long run στην αρχή, δηλαδή τώρα της προετοιμασίας που θα κάνω 25, όταν ξεκινήσω, είναι σπάνιο να πιω νερό. Δεν είναι σωστό. Δηλαδή, εγώ λέω και σε αυτούς που συμβουλεύω και αυτό ότι ανά 5 χιλιόμετρα ή ανά 20 λεπτά πρέπει να πίνεις, να ενυδατώνεσαι. Εγώ το κάνω αυτό όταν είναι δηλαδή σε πολύ αρχικό στάδιο που είμαι λίγο πιο χαλαρός, να μην είμαι τόσο focus, να το κάνω για ψυχολογικούς λόγους δηλαδή για μένα. Εντάξει, τα συμπληρώματα και όλα αυτά βοηθάνε ένα 5% μπορεί να λέω πολύ. Είναι πιο πολύ στο μυαλό και λίγο σαν ένα έτσι έξτρα. Εντάξει, η υδάτωση, τα τζελάκια και οι ηλεκτρολίτες εννοείται ότι βοηθάνε στην αφυδάτωση και σε όλα αυτά. Ενεργειακά. Παναγιώτης, συγχαίρομαι πρώτα για τον αγώνα της ζωής όπου κατάφερες και στάθηκες όρθιος και μετά για την πρωτιά του μαραθωνίου. Και ήθελα να σε ρωτήσω, τον πρωταθλητή της ζωής Παναγιώτη, η επίσημη πολιτεία τον έχει αξιοποιήσει για να μεταφέρει το μήνυμα στα μικρά παιδιά, στους νέους ανθρώπους και στα εξαρτημένα άτομα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος που πήρα απόφαση να το μοιραστώ, όλο αυτό, τη ζωή μου και τη δυσκολία που πέρασα, ήταν αυτός ο λόγος. Για το αν μπορέσω να βοηθήσω και ένα άτομο, έστω ένα άτομο να πάρει μια βοήθεια, μια ελπίδα που έχει παρόμοιο ίδιο πρόβλημα ή κάποιο μέλος της οικογένειας, κάποιος γονιός, γιατί έχω συναντήσει και γονείς που ήρθαν στο πρόγραμμα και επειδή τα παιδιά τους υποτροπιάσανε, τα παρατήσανε, είναι σαν να παρατάς το παιδί σου, σαν να το αφήνει το παιδί σου να πεθάνει. Όσο σκληρό και αν είναι αυτή η αλήθεια. Εγώ γι' αυτό το αποφάσισα να το μοιραστώ. Πρώτα επειδή ένιωθα καλά με τον εαυτό μου και σίγουρος και είπα ότι θα το κάνω άσχετα πώς θα ακουστεί, πώς θα με πάρουνε. Δηλαδή και εγώ δεν ήξερα στην αρχή τι αντίκτυπο θα έχει σε μένα και πώς θα ακουστεί και πώς θα το διαχειριστούν. Αλλά αυτό που πήρα πίσω είναι πολύ ικανοποιημένος και χαρούμενος. Και ειδικά μετά από τη νίκη, του συνδυάσανε πάρα πολύ και με έχουν καλέσει σε πάρα πολλά και σχολεία και προγράμματα και στις φυλακές και σε κανάλια. Έχει ακουστεί όλο αυτό και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Δεν κουράζομαι ποτέ να το μοιράζομαι και να το λέω. Σήμερα πάλι κάθε μέρα, όσες μέρες είμαι εδώ και στη Θεσσαλονίκη, πήγα και σε πάρα πολλά προγράμματα. Λέω συνέχεια το ίδιο. Λέω συνέχεια την εμπειρία μου, συνέχεια τις δυσκολίες μου, όλο αυτό που πέρασα, το που έχω φτάσει. Με γεμίζει τόσο πολύ συναισθηματικά και αυτή είναι η αμοιβή μου, εμένα. Γιατί πολλοί μου λένε: παίρνεις λεφτά, πας να μιλήσεις εκεί, παίρνεις λεφτά. Του λέω: παιδιά, δεν θέλω λεφτά. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει ότι εγώ είμαι καλά και μέσα από αυτό θεραπεύομαι και εγώ παράλληλα. Είναι θεραπευτικό και για εμένα αυτό που έχω κάνει. Αλλά για να απαντήσω και στην ερώτηση για το Πηγαλού, η πολιτεία, εντάξει, όσοι έχουν βγει και είναι ευαισθητοποιημένοι και θέλουν, με έχουν καλέσει και με έχουν πει για να πάω να μιλήσω, οπότε έχει γίνει πλέον γνωστό και έχει γίνει. Καλησπέρα Παναγιώτη. Εδώ είμαι. Σε συνέχεια αυτής της συζήτησης που κάναμε προχθές στο γήπεδο όσον αφορά την προετοιμασία στο εξωτερικό.
επειδή έχει τεθεί παλιότερα εδώ στην Ελλάδα και ειδικά στην περιοχή μας, αν θα έπρεπε να γίνει ένα προπονητικό κέντρο, έχουμε τα πιέρια 2.200 εξώμετρα, έχουμε τον Όλυμπο που είναι το μεγαλύτερο που είναι στην Ελλάδα. Ποια είναι, επειδή βρισκόμουν στο Καρπενήσι σαν εκπαιδευτικός το 2004 και ήταν όλη η αποστολή τότε, οι Ολυμπιονίκες με τον Δημητριάδη τον επικεφαλής, και εφαρμόζαν ένα σύστημα προπόνησης διανυκτέρευμα πάνω στο χιονοδρομικό στα 1800 στο καταφύγιο και κάνανε στο στάδιο του Ολυμπιακού, τέλος πάντων στο Καρπενήσι, στα 900 μέτρα προετοιμασία και ξανακοιμούνταν πάνω. Όλη αυτή η διαδικασία θα κρατήσει, ξέρω, 3 εβδομάδες για ένα μήνα συνήθως στο υψόμετρο. Αξίζει να επενδυθεί από την πολιτεία ώστε να γίνει μια τέτοια μονάδα, ή αυτό που έχει ζήσει εκεί με τον Γελαούζο στο Flagstaff στην Αριζόνα, που ζει σε μια πόλη οργανωμένη με στάδια στα 2.100, στα 2.200 και δεν αξίζει να κάνουμε κάτι εδώ στον ελλαδικό χώρο. Ναι, αρχικά να πω ότι έχουμε και εμείς εδώ πάρα πολλά μέρη που θα μπορούσαμε να τα αξιοποιήσουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε κάτι. Υπήρχε κάτι στην Βάρνηθα, στα 1000 μέτρα, το οποίο ξέρω και είναι παρατημένο. Ναι. Στο Καρπενήσι έτυχε να πάω φέτος πρώτη φορά, το καλοκαίρι, τον Αύγουστο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πάρα πολλές, για εμένα, για το μαραθώνιο που κάνω, δηλαδή πολλά μέρη να τρέξεις, έχει τα γήπεδα, έχει να κάνεις ενδυνάμωση, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Και αυτό μπορεί να αξιοποιηθεί και να συντηρηθεί και να βελτιωθεί. Το πρωτόκολλο λέει sleep high, train low, ότι κοιμήσου ψηλά, προπονήσου χαμηλά. Όσο πιο ψηλά πας, πάνω από τα 1600 μέτρα, ο οργανισμός κάνει υποξία, παράγει ρυθμά αιμοσφαίρια και είναι το φυσικό ντόπινγκ. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε, δηλαδή όταν πάμε στα υψόμετρα. Η αλήθεια είναι με 3 εβδομάδες και ένα μήνα, προσωπικά η γνώμη μου είναι ότι δεν γίνεται δουλειά. Αυτό θέλει να είναι συνέχεια, να είσαι εκεί και μην πάμε τόσο μακριά. Εμείς έτυχε να πάμε στην Αριζόνα, στο Flagstaff, επειδή ήταν ένας Κύπριος εκεί, φίλος μας, δούλευε στην Αμερική και μπορέσαμε να το κάνουμε και να τον αξιοποιήσουμε αυτόν επειδή είχε πολλές γνωριμίες και ήξερε από εκεί πέρα. Υπάρχουν πολλά προπονητικά κέντρα και στην Ευρώπη και κοντά μας και στην Βουλγαρία υπάρχει ένα πολύ καλό προπονητικό κέντρο στα 2.000 μέτρα. Ναι, πολύ οικονομικό. Αλλά θέλει οργάνωση, θέλει χρηματοδότηση όλο αυτό. Πρέπει να πηγαίνεις πάνω στο υψόμετρο, να δουλεύεις 3 μήνες για εμένα, 2 με 3 μήνες, να κατεβαίνεις, να κάνεις έναν αγώνα και πάλι να ξαναπηγαίνεις εκεί. Για να δουλέψει όλο αυτό σωστά. Εγώ το έχω δοκιμάσει στο Μαρόκο, είχα πάει 2 μήνες σχεδόν. Στα 1700-1680 ήταν και το υψόμετρο, Αφρική. Και στο Flagstaff, που ήταν η εμπειρία μου 3 μήνες που κάτσα εκεί. Εκεί δεν μου βγήκε, τραυματίστηκα, εντάξει, έκανα εγώ κάποια λάθη, okay. Αλλά σαν εμπειρία ήταν φανταστική, μπορεί να μην την ξαναζήσω ποτέ. Είδα αθλητές, είδα άλλες νοοτροπίες. Λέω χαρακτηριστικά και αυτό νομίζω το είπα σε κάποιον. Ήταν ένας παγκόσμιος πρωταθλητής εκεί και με το που μας είδα να μπαίνω μέσα στο γήπεδό του, με πήρα αγκαλιά και μου λέει How are you, where are you from? Και μου μίλησε. Και εδώ βλέπουμε μπαίνουμε στα γήπεδα, ξέρουμε εγώ και ο άλλος 3 ώρες, 2 ώρες μαραθώνιο, δεν ξέρω, δεν το λέω για το επίπεδο και εγώ και τον εαυτό μου βάζω μέσα και δεν μιλάμε, ξέρω. Πόσο διαφορετική είναι η νοοτροπία εκεί με εδώ. Οπότε, ναι, έχουμε μέρη, για να πω αυτό, που μπορούν να αξιοποιηθούν και στην Ελλάδα, πολύ όμορφα μέρη, και ότι μπορεί να γίνει δουλειά και έτσι θα αλλάξει και το ρήπανο. Γιατί βλέπουμε ότι όλοι οι κορυφαίοι, και οι Κενιάτες είναι πάνω στα υψόμετρα, και οι Αιθίωπες είναι πάνω στα υψόμετρα, και στην Αμερική σε όλα τα υψόμετρα πάνε πολλοί και Ευρωπαίοι και Αμερικάνοι αθλητές. Οπότε πιστεύω να απάντησα έτσι. Βέβαια, εντάξει, πριν τρέξουμε στα υψόμετρα, θα τρέξουμε και στο Ισιάδη πρώτα και μετά στο υψόμετρα. Λοιπόν, αυτή ήταν ωραία πάση που έκανες. Έχει δοθεί νομίζω μεγάλη έμφαση, άποψή μου τώρα βέβαια, στην αυτή την εξαετία την παρένθεση που είχε στη ζωή σου. Αλλά δεν δίνουμε βάση, γιατί εγώ πιστεύω δεν υπάρχουν παρθενογενέσεις, στα 16 χρόνια αθλητισμού που έκανες πριν. Δηλαδή δεν ήσουν κάποιος τυχαίος, ο οποίος ξύπνησε ένα πρωί και είπε: εγώ θέλω να τρέξω. Έτσι, φαντάζομαι τα 16 χρόνια αυτά έκανες πρωταθλητισμό και στο τζούντο και στο ποδόσφαιρο, δεν κορόιδευες, ούτε παίρνουσες έξω από τα γήπεδα. Δούλευες.
Έτσι. Δηλαδή, πού θέλω να καταλήξω, ότι όλα τα πράγματα, πόσο μάλλον μετά που έκανες, προϋποθέτουν δουλειά και δουλειά. Η παρένθεση αυτή της εξαετίας είναι καλή και μάλιστα προς τιμή σου και ούτω καθεξής. Αλλά πρέπει να δώσουμε έμφαση ότι τα παιδιά πρέπει να κάνουν αθλητισμό. Εδώ θεωρούμε ότι θα πάρουμε ένα ρολόι και θα αρχίσουμε να τρέχουμε. Ή ένα συμπλήρωμα ή ένα τζελάκι ή οτιδήποτε. Και ο καθένας ο οποίος πάει 2 φορές στο γήπεδο ή 3, τον θεωρούν ότι κάνει πρωταθλητισμό. Το οποίο είναι ανέκδοτο, έτσι. Πρωταθλητισμό μόνο εσύ ξέρεις σε αυτή την αίθουσα τι σημαίνει, κανένας άλλος. Οι άλλοι απλά το αναφέρουν, το χρησιμοποιούμε σαν λέξη. Ο πρωταθλητισμός σαν πρωταθλητισμό. Επίσης, και κλείνω με αυτό και νομίζω αυτή ήταν και η βάση όλων αυτών που προηγήθηκαν τις δεκαετίες του 80 του 90, που κάνανε τους χρόνους και σήμερα δεν μπορεί κανένας, ακόμα και στο δικό του επίπεδο, να τους φτάσει. Αυτούς τους αθλητές που τρέχανε τις πόλεις. Τους Έλληνες, έτσι, για τους ξένους δεν θέλω να μιλήσω. Ευχαριστώ. Και θα δώσουμε άλλες 3 ερωτήσεις μετά από αυτό. Ωραία. Ναι, Σίμω, έτσι είναι, συμφωνώ μαζί σου. Η αλήθεια είναι ότι πάντα είχα κλείσει στον αθλητισμό από μικρό παιδί, όπως είπα, και μου το έχουν πει πολύ λίγοι και σε ευχαριστώ που το τόνισες αυτό. Εννοείται ότι υπήρχε μια βάση και μια αθλητική παιδεία. Ήξερα ότι πάντα μου αρέσει ο αθλητισμός, γιατί και πριν όταν έκανα αθλητισμό και πρωταθλητισμό βασικά στο τζούντο, είχα πρόγραμμα, κοιμόμουν συγκεκριμένες ώρες, έτρωγα συγκεκριμένα πράγματα, έγινα προπόνηση 3 φορές την ημέρα. Οπότε όλο αυτό μου είχε βάλει μέσα σε μια ρουτίνα και σε ένα προστατευμένο περιβάλλον, πειθαρχία, όλα αυτά. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μπει έξω. Και στο μυαλό, έτσι ακριβώς. Οπότε, ναι, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όλο αυτό μέσα μου δούλευε και αυτά τα 6 χρόνια. Εντάξει, ότι σε κάποιες φάσεις της ζωής μου που ήμουνα στη χρήση πολύ βαριά τα 2 τελευταία χρόνια ήταν αυτό, να μην σκεφτόμουν αυτό. Αλλά υποσυνείδητα όλο αυτό δούλευε όταν ήμουν νυφάλιος και πάλι ήθελα να γυρίσω εκεί και ξέρω ότι ο αθλητισμός είναι η σωτηρία μου. Οπότε εκεί θα μείνω σε αυτό που είπες. Όλα τα άλλα συμφωνώ που είπες. Ναι, αυτό συμφωνώ που είπες, εννοείται. Οι παλιοί τρέχανε χωρίς τις τεχνολογίες που έχουμε εμείς τώρα, χωρίς τζελάκια, χωρίς ρολόγια, χωρίς τίποτα και ούτε πηγαίνανε και υψόμετρα. Οπότε και το 2.12 που είναι το παραλληλό ρεκόρ του Σπυρίτου Ανδριόπουλου είναι άπιαστο. Το 2.17 δηλαδή με το 2.12 που έχω εγώ, με το 2.12 είναι τελείως διαφορετικός αθλητής. Δεν είναι καμία σχέση. Σίγουρα το έχω στο μυαλό μου να πω αυτό. Δεν ξέρω αν θα το πετύχω. Δεν ξέρω αν θα παίξει το σώμα μου, η ψυχή μου, το μυαλό μου. Αλλά το έχω τρέξει μέχρι στιγμή σε μη-μαραθώνιο. Έχω κάνει ένα 6. Θα δούμε. Άλλες 3 ερωτήσεις πήγε να δώσω. Έχουμε άλλες ερωτήσεις. Την ηλικία σας δεν μας είπατε. Α, την ηλικία. Είμαι 35 χρονών. Και ξεκίνησα 25 το τρέξιμο. Να σας πω και εγώ ότι καταρχήν ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μαζί μας όλα αυτά τα βιώματά σας που ήταν πολύ σημαντικά για μας. Εγώ δεν είμαι αθλητής του ΖΕΣ, είμαι φίλος του ΖΕΣ. Εγώ περπατάω, δεν τρέχω. Και δεν γνωρίζω τι σημαίνει πρωταθλητισμός και τι σημαίνουν. Και τι σημαίνουν μεγάλες αποστάσεις και μαραθώνια. Τι σημαίνει να είσαι ένας πρωταθλητής σε αυτό το κομμάτι. Εγώ είμαι ψυχολόγος, σαν ψυχολόγος και περνώντας και από θεραπευτικά προγράμματα τα αντίστοιχα του ΦΘΑ και στις φυλακές και από το κέντρο πρόληψης στην Άδρακτο, μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει να είσαι πρωταθλητής στο άλλο το κομμάτι, το πρώτο. Και νομίζω δεν είναι τυχαίο, Παναγιώτη, που ασχολήθηκες με αυτό το άθλημα. Παρακολουθούσα με πόσο παραστατικότητα περιέγραφες την πρώτη προσπάθεια του μαραθώνα. Και μου θύμισε ακριβώς την προσπάθεια που κάνει κάποιος χρήστης, στην προσπάθεια που σκέφτεται πώς να τελειώσει από την περιπέτειά του αυτή. Στην αρχή υπάρχει ο σωματικός πόνος. Προχώρησε μέχρι το 32ο χιλιόμετρο, πονούσες και όλα αυτά. Μετά μπαίνει το μυαλό που σε σταμάτησε. Δεν θα τα καταφέρεις. Εκεί χρειάζεται η θέληση για να προχωρήσει παρακάτω. Πόσες φορές ένας χρήστης που προσπάθησε
έβγαλε τη χαμάμου, τα στερετικά του, όλα αυτά τα συμπτώματα. Μετά έκαναν τετροπογές του μυαλού. Ότι δεν θα τα καταφέρεις. Ή ξανά υποτροπίαζε ξανά. Για μένα δεν ξέρω να σου λέω αν τι σημαίνει πρωταθλητισμός στο στίβο. Ξέρω τι σημαίνει πρωταθλητισμός στο άλλο κομμάτι. Και σε αυτό πιστεύω ότι από ό,τι φαίνεται έχει καταφέρει. Μπράβο, και νομίζω ότι αυτό είναι για μένα το μεγαλύτερο, η μεγαλύτερη συνεισφορά για μένα σήμερα σε αυτή την συνάντηση. Και ο ΖΕΣ κάνει ανάλογα πράγματα. Επειδή είμαι φίλος του ΖΕΣ και όλες οι δραστηριότητες προσπαθούν να έχουν ένα κοινωνικό χαρακτήρα. Μπράβο σας. Μπράβο, Παναγιώτη. Ευχαριστώ πολύ. Παναγιώτη, δίνεις ελπίδα και στους γονείς που ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως, σίγουρα υπάρχουν κάποιοι γονείς που βλέπουν τα παιδιά τους να έχουν μπει σε δύσκολα μονοπάτια. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς βλέπουν σήμερα το γιο τους οι γονείς σου, γνωρίζοντας και ζώντας τη δύσκολη περιπέτειά σου και πού τελικά έχεις φτάσει. Ναι, ήταν κάτι που δεν είπα αυτό. Ένας έξτρα λόγος που έπρεπε να κόψω και ήθελα ήταν επειδή έβλεπα τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και τον αδερφό μου να είναι στεναχωρημένοι, να μην ξέρουν τι να κάνουν. Τα περνούσαν τα χρόνια και βλέπανε, δηλαδή θυμάμαι όταν την αντίκρισα τη μητέρα μου στο σπίτι να έχουν έρθει ο εισαγγελέας με τους αστυνομικούς να ψάξουν το σπίτι που με είχαν πιάσει και να είναι λιπόθυμοι. Είπα, τι φταίει αυτή η μητέρα. Γιατί δεν μου έχει. Ήταν πάρα δίπλα μου, είναι πάρα δίπλα μου. Οπότε τώρα είμαι πολύ χαρούμενη και πιστεύω ότι το έχω γυρίσει όλο πίσω. Αυτό είναι το Παναγιώτη, καλησπέρα από εμάς. Είμαι και εγώ ψυχολόγος, εργάζομαι στο κέντρο πρόληψης άμετος με την κυρία Σίλα. Είναι πολύ συγκινητικό για μας να είμαστε σε επαφή με ανθρώπους που έχουν κάνει αυτόν τον αγώνα, τον έχουν ολοκληρώσει και άλλοι που τον κάνουν. Έχω σημειώσει 5 λέξεις ή φράσεις από το λόγο σου. Η πρώτη είναι έλεγχος. Είναι γνωστό ότι στην αρχή οι άνθρωποι που πειραματίζονται με τις ουσίες θεωρούν ότι έχουν τον έλεγχο. Και πολύ σύντομα η ουσία έχει τον έλεγχο του ανθρώπου. Η δεύτερη είναι η λέξη ασφάλεια. Και είναι αυτό επίσης το οποίο εμείς δουλεύουμε πάρα πολύ και με γονείς και με εκπαιδευτικούς και με τους εφήβους, το πώς δηλαδή μπορούμε να δημιουργούμε ένα ασφαλές πλαίσιο μέσα στο σπίτι. Το οικογενειακό κλίμα να είναι ασφαλές. Αλλά και η κοινωνία. Η τρίτη φράση που κράτησα είναι η σφαλιάζεις από την κοινωνία. Η τέταρτη είναι το μιλώ, μοιράζομαι, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Λέμε στα παιδιά μίλα, μοιράζουμε, αλλά υπάρχουν αυτιά για να ακούσουν. Και το τελευταίο είναι τότε που είπες ότι έφτασε στο Καλιμάρμαρο και έφυγε ο πόνος σαν να πάτησε σε ένα κουμπί. Και εγώ σκέφτηκα το παμίνι, δηλαδή ναι, η ανταμοιβή, έτσι, ο εγκέφαλος και η ανταμοιβή. Και δεδομένου ότι εμείς εργαζόμαστε στην πρόληψη και προσπαθούμε όλα αυτά να τα καλύψουμε μέσα από κουβέντες, σεμινάρια με γονείς, με εκπαιδευτικούς, στα σχολεία κλπ. Ποιες είναι οι δικές σου σκέψεις πάνω σε αυτό που έχεις κάνει όλο αυτόν τον αγώνα και τον έχεις πετύχει? Δηλαδή, κατά τη γνώμη σου, τι θα έπρεπε κανείς να κάνει για να προλάβει όλα αυτά? Ευχαριστώ. Εντάξει, πολύ σημαντικό όλα αυτά που αναφέρατε. Εγώ έχω μείνει λίγο πίσω στην άλλη ερώτηση σκεφτόμουν. Ναι, στο ΚΕΘΕΑ, που αποφέτησα εγώ τέλος πάντων, έχουν γίνει τώρα κάποια, δεν ξέρω αν αποφασίστηκαν, αν περάσανε κάποια νομοσχέδια τέλος πάντων, που θέλουν να περιορίσουν κάτι, να τα περικόψουν τέλος πάντων και όλα αυτά. Και με είχαν καλέσει στο ραδιόφωνο της θεραπευτικής κοινότητας της τροφής και είχα πάει και τα παιδιά με αφορμή και με τη νίκη μου και όλα αυτά και αναφερθήκαμε σε αυτό το θέμα. Προσωπικά για εμένα
και εγώ, σαν Παναγιώτης, κάτι έπεσε, ξέρω πολλά περιστατικά που σωθήκανε μέσα από το πρόγραμμα το δικό μου και είναι καλά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για μένα το ΚΕΘΕΑ. Και πριν έρθω εδώ, μίλησα με έναν υπεύθυνο για το πώς θα μπορούσα εγώ να εργαστώ, να είμαι μέσα εκεί και να βοηθήσω, χωρίς να παίρνω χρήματα, εννοείται. Και θα το κάνω. Θα το κάνω εγώ γιατί θυμάμαι όταν και εγώ ήμουν μέσα στις κοινότητες και στην απεξάρτηση και στα πρώτα στάδια, όταν ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε περάσει από τα παπούτσια μου και ερχόταν και μοιραζότανε, για μένα ήταν πάρα πολύ βοηθητικό, με βοηθούσε. Οπότε την ερώτηση δεν θυμάμαι, τώρα εγώ δεν φύγα την αλλού. Ωραία, το πας. Η σκέψη σου γύρω από την πρόληψη με βάση τη δική σου εμπειρία και τις 5 αυτές λέξεις που εγώ αυτή τη στιγμή σκέφτηκα. Ασφάλεια, έλεγχος, κλίμα στην οικογένεια, οι σπαλιάρες της κοινωνίας. Αν υπάρχουν αυτιά για να ακούσουν τα παιδιά, λέμε στα παιδιά μίλα. Πολλές φορές δεν έχουν που να μιλήσουν. Ναι, σίγουρα. Αν βγούμε εμείς μιλήσουμε, εσείς οι ειδικοί, εμείς από την εμπειρία μας και υπάρχει ενημέρωση, γιατί είναι η μητέρα μου π.χ. και ο πατέρας μου, επειδή είναι και μεγάλη σε ηλικία, μεγάλο, δεν ξέρανε. Μπορεί να γυρνούσα από σπίτι να είχα κάνει χρήση, να βάζα κολλίδες στα μάτια και να μην με καταλαβαίνω για τη συμπεριφορά μου π.χ. κάτι. Οπότε, αν αυτό υπάρχει και υπάρχουν εξειδικευμένοι άνθρωποι και το περάσουν και υπάρχει μια ενημέρωση και ένα σαν σεμινάριο, θα είναι και πιο εύκολο. Οπότε, αυτό είναι ένα μέσο πρόληψης. Και πιστεύω ότι αυτό πρέπει να γίνει. Πλέον έχει εξελιχθεί πάρα πολύ το ίντερνετ, μαθαίνουμε πάρα πολλά, μπορούμε με πολλά μέσα να επικοινωνήσουμε, να περάσουμε μηνύματα. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Παναγιώτη, το πράγμα είναι πολύ λίγο, γιατί εσύ πραγματικά δεν βγήκες καθόλου στο ένα πρόγραμμα, το τερμάτισες, έτσι πρωταθλητής πραγματικά ζωής. Θέλω να σε ρωτήσω, στη διάρκεια της χρήσης, σίγουρα έχεις κάποιες παρέες, κάποιους φίλους. Αυτό συνεχίζεται, βέβαια συνεχίζει τη σχέση αυτή με τους προηγούμενους φίλους σου τώρα που είσαι στον χώρο του αθλητισμού. Ή έχεις πει τέρμα, δεν υπάρχουν για μένα όλα αυτοί. Και να μας πει τι έγιναν οι 4 φίλοι του. Αυτό λέω. Εντάξει, εννοείται ότι πλέον και τότε, όταν πρωτοβγήκα από την κοινότητα, που ήμουν 14 μήνες καθαρός, όποιον ήξερα ότι έχει μείνει στη χρήση ή ότι ακόμα κάνει παραδοτική συμπεριφορά, του είχα γυρίσει την πλάτη, αλλά αυτό που αντίκρισα και εγώ ήταν κατευθείαν ότι και αυτοί με αποφύγανε όταν με είδαν καθαρό, με φοβήθηκαν. Δεν με κοιτάξανε στα μάτια ποτέ. Μπορεί να είπαμε ένα γεια, τον πέτυχα στον δρόμο, στο λεωφορείο, κατά τύχη. Και έτσι έβαλα και τον εαυτό μου στη θέση του λίγο και θυμήθηκα ότι και εγώ φοβόμουν τον καθαρό τον άνθρωπο όταν έπεινα. Απλά το κουκούλο είναι η ουσία. Και ήταν μια ψευτοεικόνα και μια μαγιά που σου το δημιουργούσε η χρήση. Οπότε δεν φοβήθηκα ποτέ και δεν κράτησα ποτέ κανέναν. Και να πω και αυτό που είπε ο Χρήστος, ότι ήμασταν 4 φίλοι, εγώ και άλλοι 3, που μας πιάσανε και τότε με τη μεγάλη ποσότητα των ναρκωτικών. Και είχαμε ένα πολύ δυνατό δικαστήριο, το οποίο τελείωσε, εξυπηρετήσαμε μετά από 10 χρόνια. Και πήγαινα αναδιαστήματα, εγώ είχα πει στρατό, μετά μπήκα στο πρόγραμμα, οπότε έπαιρνα άδεια για να έπρεπε να παραβρεθώ στο δικαστήριο. Ο ένας ερχόταν πάντα με χειροπέδες μέσα από τη φυλακή για άλλα σφάλματα, αδικήματα που είχε κάνει τέλος πάντων, ναι. Ο άλλος ερχόταν συνέχεια με την Αγία Γραφή, με την Καινή Διαθήκη, συγγνώμη. Τελικά έγινε ιερέας και ο άλλος μετά από χρόνια ήρθε με το παιδί του. Αγκαλιά. Ο ένας έμεινε στη χρήση, ο ένας έκανε οικογένεια, ο ένας έγινε παπάς και εγώ έγινα δρομένας. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε πολύ που μοιράστηκες μαζί μας τις στιγμές αυτές στη ζωή σου. Η ανταπόκριση του κοινού στις ερωτήσεις αντικατοπτρίζει την επιτυχία της συζήτησης αυτής. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στη ζωή, σε όλα τα επίπεδα της ζωής σου.
Και τώρα θα συνεχίσουμε με την βράβευση του πρωταθλητή Παναγιώτη Καραΐσκο από τον πρόεδρο του Συλλόγου Δρομέων Πιερίας ΖΕΒΣ, τον κύριο Γκόγκο Δημήτρη. Ήταν το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, για την υποστήριξη σε όλες τις δραστηριότητες του Συλλόγου. Η επόμενη προγραμματισμένη εκδήλωση του Συλλόγου είναι ο ετήσιος χορός και κοπή της πίτας μας, η οποία θα γίνει την Κυριακή τώρα 11 Φεβρουαρίου. Σας περιμένουμε. Και βέβαια, το μεγάλο θρηλικό γεγονός της χρονιάς για μας είναι ο αγώνας Κατερίνη Ραν στις 3 Μαρτίου. Περιμένετε τη συμμετοχή σας και την υποστήριξή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ.